Σας καλωσορίζω στα διαδικτυακά μαθήματα της νεοελληνικής γλώσσας. Όπως ξέρετε, το μάθημα της νεοελληνικής γλώσσας είναι μάθημα γενικής παιδείας, πανελλαδικά εξεταζόμενο, κοινό για όλες τις ομάδες προσανατολισμού. Στις συναντήσεις μας θα ασχοληθούμε συνολικά με την ύλη που εξετάζεται στις πανελλαδικές. Και βέβαια θέλω να έχετε υπόψη σας ότι η ύλη που εξετάζεστε δεν είναι μόνο η ύλη της τρίτης λυκείου, αλλά αφορά τμήματα ύλης από την πρώτη και τη δευτέρα λυκείου. Το λέω αυτό για να έχετε υπόψη σας ότι θα ασχοληθούμε με ύλη και των προηγούμενων τάξεων. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν πρέπει να ανησυχείτε αν δεν έχετε προετοιμαστεί για το μάθημα από τις προηγούμενες τάξεις. Πώς ακριβώς θα εργαστούμε? Στις εξετάσεις θα σας δοθεί ένα κείμενο. Αυτό σημαίνει ότι θα υπάρξουν κάποια ερωτήματα πάνω στο κείμενο αυτό. Αλλά ας γίνουμε πιο συγκεκριμένοι. Θα σας δοθεί ένα κείμενο, παραδείγματος χάρη απόσπασμα από βιβλίο ή από τον τύπο, παραδοσιακό ή ηλεκτρονικό, ή μια ομιλία. Το κείμενο θα συνοδεύεται από μια σειρά ερωτήσεων με την ένδειξη α, β, γ. Οι ερωτήσεις α και β αποτελούν το πρώτο μέρος της εξέτασης που θα το αποκαλούμε για την μεταξύ μας συνεννόηση επεξεργασία κειμένου. Η ερώτηση Γ αποτελεί το δεύτερο μέρος της εξέτασης που θα το αποκαλούμε παραγωγή λόγου. Η βαθμολογική κατανομή μας δίνει 60 μονάδες στις 100 για το πρώτο μέρος και 40 μονάδες στις 100 για το δεύτερο μέρος. Θα σας δοθεί ένα κείμενο και θα σας ζητηθεί να γράψετε την περίληψη του κειμένου. Εσείς θα πρέπει να έχετε υπόψη σας ορισμένους κανόνες για την περίληψη. Η περίληψη δίνεται σε ένα συγκεκριμένο αριθμό λέξεων που συνήθως κυμαίνεται από 80 έως 100 ή από 100 έως 120. Βαθμολογικά η περίληψη αξιολογείται 25 μονάδες στις 100. Ας περάσουμε τώρα στις ερωτήσεις της κατηγορίας Β. Οι ερωτήσεις της κατηγορίας Β αφορούν στην επεξεργασία του κειμένου και σχετίζονται τόσο με ζητήματα που έχουν να κάνουν με την θεωρία της γλώσσας, όσο και με την κατανόηση του κειμένου. Αυτό που έχει σημασία επίσης είναι να ξέρετε ότι αυτές οι ερωτήσεις βαθμολογικά αξιολογούνται 35 μονάδες. Άρα λοιπόν, αν το δούμε συνολικά, 25 μονάδες η περίληψη και 35 μονάδες οι ερωτήσεις που αναφέρονται στην επεξεργασία του κειμένου. Ερώτηση Β1. Μία ερώτηση που θα σας ζητά να χαρακτηρίσετε με την ένδειξη σωστό ή λάθος συγκεκριμένες προτάσεις σχετικές με το κείμενο ή να παρουσιάσετε σε μία παράγραφο 70 λέξεις το λιγότερο ή 120 λέξεις το περισσότερο την άποψη του κειμενογράφου για ένα συγκεκριμένο θέμα ή να σχολιάσετε μία συγκεκριμένη θέση πάλι του κειμενογράφου σε δεδομένο αριθμό λέξεων ή να αναπτύξετε μία θέση του σε μια αντίστοιχη παράγραφο. Περνάμε τώρα στις ερωτήσεις κατηγορίας Β2, Β3, Β4 ή και Β5 μερικές φορές. Θα σας ζητηθεί να απαντήσετε σε ερωτήσεις που αφορούν σε τεχνικές που αξιοποιεί ο κειμενογράφος για να διατυπώσει τις απόψεις του. Οι επιλογές των εξεταστών είναι πάρα πολλές και πάντα σχετικές με την ύλη των πανελλαδικών, όπως ανακοινώνεται επίσημα από το Υπουργείο. Παραδείγματος χάρη, ποιοι είναι οι τρόποι πειθούς, ποια είναι τα μέσα πειθούς, να χαρακτηρίσετε τη συλλογιστική πορεία στην παράγραφο, ποια είναι η δομή της παραγράφου, ποιοι είναι οι τρόποι ανάπτυξης παραγράφου και άλλα. Επίσης, θα σας ζητηθεί να απαντήσετε σε ασκήσεις σχετικές με το λεξιλόγιο του κειμένου. Παραδείγματος χάρη, να δώσετε συνώνυμα ή αντώνυμα, ή να σχηματίσετε παράγωγα απλά ή σύνθετα, ή να σχηματίσετε προτάσεις και άλλα. Οι ερωτήσεις Α και Β αφορούν στο πρώτο μέρος της εξέτασης, ό,τι δηλαδή σχετίζεται με το κείμενο και την επεξεργασία του. Περνάμε στο δεύτερο μέρος της εξέτασης, αυτό που στις εξετάσεις δίνεται με την ένδειξη Γ κεφαλαίο και αφορά στην παραγωγή λόγου. Εδώ σας δίνεται ένα θέμα έκθεσης, μια κλασική διατύπωση, η οποία όμως έχει κάποια δεδομένα. Πρώτα απ' όλα, δίνεται ένα συγκεκριμένο επικοινωνιακό πλαίσιο, στο οποίο θα πρέπει να αναπτύξετε τις απόψεις σας. Παράλληλα, πέραν δηλαδή του επικοινωνιακού πλαισίου, υπάρχει περιορισμός στον αριθμό των λέξεων. Δηλαδή, δεν αναπτύσσουμε ελεύθερα σε όσες λέξεις εμείς επιθυμούμε.
Συνήθως δίνονται 450 έως 500 λέξεις ή 500 έως 600. Σε κάθε περίπτωση πάντως, αυτό που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι η παραγωγή λόγου αξιολογείται 40 μονάδες, άρα αν συνυπολογίσουμε τις 60 μονάδες του πρώτου μέρους, φτάνουμε σε ένα άθροισμα συνολικά 100 μονάδων. Πώς όμως θα εργαστούμε εμείς μαζί, ώστε να ανταποκριθείτε στις απαιτήσεις των πανελλαδικών εξετάσεων? Όπως ίσως θα έχετε ήδη υπόψη σας, θα υπάρχει μία σειρά βιντεομαθημάτων στα οποία θα παραδίδουμε μια συγκεκριμένη ύλη. Η ύλη αυτή, όπως είπαμε και πριν, θα σχετίζεται και με την τρίτη λυκείου και με την πρώτη λυκείου και με τη δευτέρα λυκείου. Πέραν όμως της ύλης αυτής που αναφέρεται στο πρώτο μέρος της εξέτασης, στην επεξεργασία δηλαδή του κειμένου, θα δουλέψουμε μαζί και με μερικά ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με την παραγωγή λόγου. Όλα αυτά στα βιντεομαθήματα, τα οποία εσείς θα πρέπει να παρακολουθείτε για να μπορείτε να ανταποκριθείτε στις απαιτήσεις πλέον του ζωντανού μαθήματος που θα έχουμε μαζί μία φορά την εβδομάδα. Τι ακριβώς θα κάνουμε όμως σε αυτό το ζωντανό μάθημα? Το ζωντανό μάθημα θα διαχειρίζεται ασκήσεις, ερωτήσεις, εργασίες, οι οποίες θα συνοδεύουν το βιντεομάθημα. Παράλληλα, το βιντεομάθημα θα συνοδεύεται από μια σειρά σημειώσεων για να μπορείτε να κατανοείτε καλύτερα την ύλη που παραδώσαμε. Αυτό που με ενδιαφέρει περισσότερο είναι να καταλάβετε ότι θα συνεργαστούμε. Πράγμα που σημαίνει ότι θα πρέπει να δουλεύετε πάνω στην ύλη που θα έχουμε την εβδομάδα, να συγκεντρώνετε ερωτήσεις και απορίες και να τις συζητάμε μαζί. Εννοείται ότι και εγώ από την πλευρά μου θα σκέφτομαι διάφορες απορίες που ενδεχομένως θα μπορούσε να έχει ένας μαθητής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να έχουμε μια γόνιμη και επικοδομητική συνεργασία.